Ευρίαλε, βλαστάρι των γλαυκόματων χαρίτων, αγαπημένε των οριόμαλων μουσών. Εσένα σε ανέστησε η Κυπρίδα και η Πυθό με τα τριχά βλέπαρα, ανάμεσα στα άνθη της Τριανταφυλλιάς. Ευρίαλε, γλαυκόματων χαρίτων θαλός, καλυκόμων μελεδίμα σε μεν Κυπρίς. Αταγανό βλεφαρός ποιηθώ, ρωμενής ειδεν άνθε συνθρέψαν. Ευρίαλε γλαφκαιρών χαρίτων καλών, καλυκόμων μελεδίμα σε μεν Κυπρίς. Η σχέση των Ελλήνων με τη φύση δεν πρέπει να μεταφραστεί σαν ειδωλολατρεία, αλλά σαν σεβασμός. Σεβασμός για την αρμονία. Έτσι λοιπόν, η φαντασία των Ελλήνων είχε δημιουργήσει ένα πλήθος από μεγαλύτερες ή μικρότερες θεότητες σε κάθε μεριά της φύσης, αλλά και του κόσμου. Υπήρχαν θεοί στον ουρανό, κάθε στέρι ήταν και ένας θεός. Θεοί στον αέρα, στα βουνά, στις σπηλιές, στα δάση, στους ποταμούς, στις λίμνες αλλά και στη θάλασσα. Οι αρχαίοι λοιπόν έλεγαν πως κάθε δέντρο έκρυβε μέσα του και μια μικρή θεότητα, που πέθανε όμως μαζί με το δέντρο αν κάποιος το έκοβε. Και ακόμα υπήρχαν θεότητες στα σταυροδρόμια, στις αυλές αλλά και στα σπίτια. Που ράγισε και άλλοι κύκλοι ξεκόλλησαν από μέσα και γίνανε ήλιος.